Γεια σας, με λένε Βασιλική Ξυφτέρη, είμαι εκπαιδευτικός και όχι μόνο και συχνά παίρνω απορίες παιδιών, γονέων και φίλων και δημιούργησα αυτό το κανάλι για να απαντήσω σε όσο περισσότερο κόσμο μπορώ. Γιατί ο Θεός σου δεν σε προστατεύει? Πού είναι? Γιατί αφήνει τόσο κόσμο απροστάτευτο να πεθαίνει? Η ερώτηση που έλαβα ήταν στο ξαφνικό. Χαμογέλασα και είπα θα σου απαντήσω από το κανάλι μου. Μου την έχουν κάνει πολλές φορές αυτή την ερώτηση και παρόμοιες. Όλοι οι άνθρωποι τείνουμε να σκεφτόμαστε τα πράγματα όπως τα καταλαβαίνουμε. Να τα εξηγούμε με την ανθρώπινη λογική. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ πιο εύκολο να σκέφτεσαι μια οντότητα σαν έναν γέροντα που δημιουργεί με ένα άγγιγμα τα πάντα έτσι εύκολα, σαν παραμύθι, και να του αποδίδεις ανθρώπινες ιδιότητες. Μέχρι εκεί μπορείς να καταλάβεις. Γι' αυτό και υπάρχουν πάρα πολλές θρησκείες που είναι πολύ προσιτές και κατανοητές στο ευρύ κοινό. Ο τριαδικός Θεός που πιστεύω δεν είναι. Δεν μπορείς να καταλάβεις την ουσία του. Μπορείς να καταλάβεις την ύπαρξή του μέσα από τις ενέργειές του. Αυτό το τελευταίο το έμαθα σε μια σχολή καθηγητών και μου φάνηκε πολύ κατανοητό. Προσωπικά ήμουν 14 χρονών όταν έκανα το ταξίδι της δικής μου αμφισβήτησης. Ακόμα και σήμερα πιστεύω ότι αν δεν αμφισβητήσεις, δεν αναρωτηθείς, δεν μπορείς να βρεις. Και τον βρήκα μέσα από ένα πολύ ενδιαφέρον ταξίδι. Ένα από τα ερωτήματα που είχα θέσει, θυμάμαι, ήταν μπορεί όμως η κοινή λογική, η ανθρώπινη, να καταλάβει την ουσία του δημιουργού? Αν το σκεφτούμε λίγο, έτσι έχουν σκεφτεί όλοι οι ερετικοί. Προσπαθώντας να καταλάβουν, έπεσαν σε πλάνη. Όταν δέχτηκα ότι δεν πρόκειται να τον καταλάβω ποτέ, ότι η ανθρώπινη λογική μου, όσο τετράγωνη κι αν είναι, δεν πρόκειται να το φτάσει, τότε τον βρήκα. Είναι ευγενής η σκέψη ότι με ένα απλό διάβασμα και κατοίκηση μπορείς να τον βρεις. Αν όμως ψάξεις τον δύο Αγίων ασκητών ανθρώπων, θα δεις ότι δεν λειτουργεί ακριβώς έτσι. Ο ίδιος ο πνευματικός μου είχε πει κάποτε: δεν έχω ξαναδεί τόσο ορθολογιστικό πνεύμα να πιστεύει τόσο πολύ. Απλά είχα χαμογελάσει. Τον Θεό τον βρήκα πραγματικά όταν τρύπησα τον πάτο στο πηγάδι του πόνου, όπως ελπίζω να λέω. Γιατί ο Θεός μου δεν με προστατεύει? Γιατί δημιουργεί το ένα κακό το άλλο? Είναι πολύ απλό, φίλε μου. Ο Θεός που πιστεύω μας έχει αφήσει να κινούμαστε ελεύθερα. Δεν είναι υπέτειος για τον ανθρώπινο εγωισμό και τις ασυνάρτητες πράξεις του ανθρώπινου είδους. Δεν είναι παρεμβατικός αν δεν το ζητήσουμε, ακόμα και αν βλέπει τα όσα μισανθρωπιστικά γίνονται. Είμαστε εδώ για να μάθουμε να ασκήσουμε το πνεύμα μας και τις αρετές μας. Όχι για να ζήσουμε τον επίγειο παράδεισο, αν και πολλοί πιστεύουν ότι τον έχουν με τα υλικά αγαθά. Αν ταξιδέψουμε λίγο σε χώρες που αυτά που θεωρούμε δεδομένα είναι σε έλλειψη, τότε καταλαβαίνουμε ότι δεν υπάρχει καμία λογική στο να δίνουν τα μνημεία μιας πόλης με γάζα με κόστος δισεκατομμυρίων, την ώρα που η ίδια χώρα παίρνει φόρο υποτέλειας από φτωχά κράτη που κάποτε είχε λαιλατήσει. Αυτό για μένα είναι ένδειξη του πόσο πίσω είναι η ανθρώπινη λογική, εφόσον το δεχόμαστε αδιαμαρτύρητα, σαν κάτι απόλυτα φυσικό και λογικό. Να καταλάβουμε τον Θεό, την υπέρτατη αγάπη, την σοφία του σύμπαντος. Όχι, δεν νομίζω ότι έχουμε τα απαραίτητα προσόντα για κάτι τέτοιο. Δεν πιστεύω στον Θεό για να με προστατέψει, πιστεύω γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Δεν μπορώ να αρνηθώ την αλήθεια, ό,τι και να συμβαίνει γύρω μου. Με απογοητεύουν συχνά οι άνθρωποι, ο Θεός όμως ποτέ. Ρωτάς γιατί αφήνει τόσο κόσμο να πεθαίνει. Να σου θυμίσω ότι ο κόσμος ούτως ή άλλως πεθαίνει. Αν βλέπεις πάρα πολύ κόσμο να πεθαίνει, σίγουρα από πίσω θα δεις μια σειρά από ανθρώπινες πράξεις, εγωισμού και τασταλιών. Όχι, δεν είναι υπεύθυνος για αυτές ο Θεός. Είμαστε εμείς, οι άνθρωποι. Αν διαβάσεις την επί του όρους ομιλία στο Ευαγγέλιο του Ευαγγελιστή Μαθαίου, στίχοι 5 με 11 αν δεν κάνω λάθος, θα καταλάβεις ότι οι σύγχρονοι πιστοί δεν έχουν καμία σχέση με αυτό που θα ήθελε να είμαστε ο Θεός. Το διαβάζω συχνά αυτό το κείμενο και το παίρνω πάντα σε φωτοτυπία όταν ταξιδεύω. Με βοηθάει να θυμάμαι ότι οφείλω να αγαπάω τον εαυτό μου
τους γύρω μου, τους εχθρούς μου και αυτό σημαίνει να κάνω τις σωστές επιλογές για την ψυχή μου, το πνεύμα μου και το σώμα μου. Αν αρχίσουμε να κάνουμε τις σωστές επιλογές, ο κόσμος θα γίνει πολύ καλύτερος. Και είμαι σίγουρη ότι και ο Θεός θα μας βλέπει και θα χαίρεται. Αν σας άρεσαν ή δεν σας άρεσαν αυτά που ακούσατε, περιμένω να δω σχόλια. Είμαι σίγουρη ότι θα ακούσω διαφορετικές απόψεις. Είναι έτσι και περίεργο το θέμα. Αν έχετε οποιαδήποτε ερώτηση, μπορείτε να στείλετε στη διεύθυνση askthecrazyteacher@yahoo.com. Θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή και να μοιραστείτε το περιεχόμενο για να μεγαλώσει η ομάδα και να ανοιχτεί αυτή η συζήτηση, να ανοιχτούν οι συζητήσεις. Καλή συνέχεια και στο επόμενο βίντεο να χαμογελάτε γιατί είναι μεταδοτικό.